Άστο έτσι ρε, άστο έτσι. Α, ναι. Θέλω να μιλήσω για σένα. Ζωή. Ναι. Είσαι δική μου, έτσι υποστηρίζουνε. Σε φτιάχνω στα μέτρα μου, σε διαχειρίζομαι. Φτιάχνω τα πλάνα μου και μένω οχετός. Όσοι που τα θέλω μου θα καλυφθούν να με καλύψουνε. Πίσω μου ρέμα και μπροστά μου ο γκρεμός. Ξαναγυρνάμε πάλι εκεί όπου αρχίσαμε. Η μοναξιά είναι φίλος μα και εχθρός. Αυτή με ηρεμή και από την άλλη τσαντίζομαι. Δεν έχει νόημα να μείνω σιωπηλός. Και θορυβώδης που είμαι δεν με προσέξανε. Στις μέρες μας λένε αν υπάρξεις φτωχός. Και τα σκυλιά σου γυρίζουν πλάτη και φεύγουνε. Οπότε ποιον το νόημα να είμαι καλός? Να μου προσφέρω ψυχικά απλά γαλήνη. Τι νόημα έχει να χαμογελώ? Θα σκεφτείτε αυτός γελάει γιατί την πίνει. Ρίχνω το τελευταίο κέρμα στον γκρεμό. Παλιά ζωή μου αναπαύσου εν ειρήνη. Βαρέθηκα όνειρα πλέον να κυνηγώ. Όσο το χρήμα όνειρα απομακρύνει. Αδύνατον κάπως έτσι να ειδηθώ. Περίμενα από την τύχη μου κάτι άλλο. Έτσι όπως ξύπνησα ένα ωραίο πρωινό ετών 18. Μου είπανε μυαλό να βάλω. Κι έτσι μπήκα στη ρουτίνα. Εργοστάσια, σκάφη, πλυντήρια, delivery και όλα αυτά γιατί